Мур, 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 мур. Залетает и бурила на мурмулях. Я тоже хочу на брендах так глюцать. Быстро кричит мне, что за суета. Хватит хлопотиться, пора нам на волю. Заводи железного, поедем медведем. Время идти туда, где мурчат. Муру-мур, идем на торпеде. Эй, ты, слышь, брат? Муру-мур-мур, двигаюсь на мурмулях. Муру-мур-мур, на мурмулях надела. Муру-мур-мур, двигаюсь на мурмулях. Муру-мур-мур, на мурмулях надела. Все вокруг посыпались по своим делам. Эй, тут типы подняли шум и дали газу. Брат налетел, дал хабаря. Эй, два таких манжета быстро свинтили шарниры. Если не борщишь, не рвешь кобуру. За лишак прощаешь, брат, держи победу. Эй, ты, слышь, брат? Муру-мур-мур, двигаюсь на мурмулях. Муру-мур-мур, на мурмулях надела. Муру-мур-мур, двигаюсь на мурмулях. Муру-мур-мур, на мурмулях надела. Если ты в каком-то клоповнике был, если никому по гривне бил, если ты никого не ужалишь, если ты никому не дашь почавкать, значит ты в тумане. Значит ты в тумане, брат. Эй, ты, слышь, брат? Μουρου-μουρ-μουρ, двигаюсь на μουρμулях. Μουρου-μουρ-μουρ. Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχει μια βόλτα εδώ με τα λιοντάρια, όπως βλέπετε. Εδώ. Και θα κάνουμε ένα mini vlog. Εδώ θα πάρουμε 2-3 μικρές συνεντεύξεις εδώ από τα παιδιά, λίγο σουσού, να γλάψετε. Kingstock, πες μας λίγο. Λοιπόν, Kingstock, K3, έκεντρα μπούμπης, ολόσωμη εξάτμιση, ένα intercooler, τίποτα και βγάζει 200 άλογα. Παράβεις όλα τα stock. Εντάξει, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Μόνο Alex PS Πάντα. και σωστή συντήρηση. Έτσι κι αλλιώς, θα βλέπετε. Κάτι θα ακούσω εδώ πέρα, ότι για πες μας δύο λόγια. Το πιο γρήγορο ευρύτερο, δεν υπάρχει άλλο. Θα ήταν αν δεν υπήρχε το δικό. Ποιο είναι το δικό? Ένα λευκό εκεί πέρα που σου έχει πατήσει πίσω αμάξι και κλαις ακόμα. Αυτός, εμένα. Υπάρχει και βίντεο. Θα στο στείλω μετά. βίντεο! Θα στο στείλω. Καλησπέρα αρχικά. Εδώ έχουμε... Λοιπόν, ηρεμία λίγο, ηρεμία. Πουσό. Λοιπόν, εδώ. Συγγνώμη επειδή φωνάζω. Εδώ έχουμε τη μαλακία του Παναγιώτη Σαριανάκη. Αυτοκίνητο το τονίζω stock, γιατί άλλοι για να βγάλουν την ίδια υποδύναμη, δεν ξέρω και εγώ τι αλλάζουν, τη μάτους και τον πατέρα τους. Εδώ πάμε στο Νάρντο, το γνωστό Νάρντο της Κατερίνας. Ένα από τα πιο δυνατά σφυρίλατα μοτέρ. Μετά έχουμε το δικό μου. Το δικό σου το ξέρει ο κόσμος. Δεν χρειάζεται τώρα να συστήσουμε και την υπόλοιπη ομάδα. Λοιπόν, εδώ έχουμε 207RC Le Mans, το πιο γρήγορο stock. Είναι το δικό μου, γι' αυτό είναι το πιο γρήγορο stock. 207RC Νίκου Καραμπίνη, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ προσεγμένο μαξάκι, πολύ δυνατό. Ράβει, κόβει, ό,τι θέλετε. Και εδώ έχουμε έναν από τους βασιλιάδες της ομάδας, το οποίο δεν πάβει να είναι ένα από τα πιο δυνατά αυτοκίνητα με σφυρίλατο μοτέρ. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Υπάρχει παρουσίαση σχετικά με αυτό εδώ το στολίδι. Και εδώ, τελευταίο είναι το καλύτερο, τελευταίο και καλύτερο, φρέσκο βαμμένο. Είναι το αυτοκίνητο του μηχανικού μας, του Αλέξανδρου Ψηλόπουλου, προσεγμένο σε όλους τους τομείς, ρυθμιζόμενες αναρτήσεις, bucket καθίσματα, είναι 207 GT, για τη δύναμη την οποία προσπαθεί να υποστηρίξει. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό αυτοκίνητο. Ξέχασα να πω γιατί έχουμε και μία μύγα στην ομάδα. Είναι η Χρυσόμυγα. Είναι του φίλου μας του Αποστόλη. Παλεύουν να βρουν ποιος είναι ο πιο γρήγορος. Δεν υπάρχει πιο γρήγορος. Εγώ είμαι ο πιο γρήγορος. Να σημειωθεί αυτό. Είναι σφυρίλατο. Φοράει ό,τι φοριέται. Νομίζει ότι στρίβει λες και είναι μέσα στο Nürburgring. Ανεβαίνει την πεντέλη σε 7 με 8 λεπτά και την κατεβαίνει κιόλας. Bro, what are you talking about, man? Πιστεύει ότι είναι ο πιο γρήγορος Έλληνας οδηγός. Αυτό. Τι έπαθες? Φίλε, κόψαμε σασμάν. Ανοίξαμε Τρίτη. Τετάρτη πήγε σπίτι της. Πάει. Δεν πειράζει. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Μόνο Alex PS.
και πάμε για εξάρι σασμανάκι. Όλα μια χαρά θα πάνε, παιδιά, μην αγχώνεστε καθόλου. Ήθελε να πάθει Τι θες να στάθη. πεις με αυτό τώρα δηλαδή? Ήθελε να πάθει τερτιλάγια, το πάθει. Το στείλω στο κλαμπ, είναι το πρώτο που έσπασε, οπότε έχει άλλα 3. Αλλά Έχει άλλη μια χαρά. άνοιξε από Τρίτη, Τετάρτη, μετά πήγε έκτη που δεν έχει και το έσπασε. Πάει για έκτη τώρα. Και καλά τώρα οι δύο αρχή της Αυτό, ομάδας αυτό, εδώ νομίζαν ότι πατάνε. Έλα, πες το. Πιο γρήγορο ευρύδιο προς Big Turbo. Πιο γρήγορο. Και γαμάει τον Το πιο καραβί. γρήγορο ακόμα 3. Να ξέρεις, συμφωνούν όλοι. Για shotgun εδώ είπαμε, Νίκος Καραμπίνης. Γιατί θέλετε όλοι να περάσετε ένα λευκό υβρίδιο, ρε παιδιά? Ένα λευκό γαμμένο υβρίδιο. Δεν μπορείς να την περάσεις. Έχεις φάει πάτημα, ήσουν αδικάβαλο, ήμουν αδικάβαλο και πηγαίναμε κοπία. Και μου έχεις πληρώσει ένα τούρμπο τόσα λεφτά. Μόνο AliExpress ρε που παρά τίποτα. Τέλος.